Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Start Survey. Να το ξεκινάμε. Για να... Είχα εγώ μια καλημέρα. Ναι. Είχα πολλά προβλήματα. Ναι, όχι. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Οκ. Και σε τι να διάλεξα εδώ. Καλά, θα πω ναι. Τι είναι, ναι. Παιδιά, δεν θέλω να φοβάμαι μας. Yes. Παιδιά, δεν θέλω να φοβάμαι γι' αυτό. Τι? Do you find your question express? Yes. Γιατί όχι? Do you believe that is a good? Ναι, ρε φίλε, πιστεύω. Are you scared of the darkness? Ναι, είμαι γιατί φοβάμαι. Μην τολμήσεις. Are you asking these questions out of free will? Όχι. Είμαι υποθετικός να το υποθέσω. Δεν ξέρω. Όχι. Τι λες δε? We've been up west and go. Always makes sense. Ναι, μπρο, συνέχισε γιατί δεν... Ξέρω, δεν θέλουμε να το ανοίξουμε. But maybe you're different. Maybe you're hiding somewhere. Μπρο, σταμάτα. You still the same what you really... Guys, αυτό ρε φίλε... Ναι, είχα ένα πολύ ρεαλιστικό όνειρο. Ναι, έχω μια φοβία. Νιώθω καλά στο μάτι μου. Ναι, γιατί όχι. Ναι, γιατί. Όχι, λε. Όχι. Όχι. Δεν θέλω να κοιτάξω πίσω. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά. Έτσι όπως είναι, νομίζω ναι. Είμαι από τη... Έλα. Ναι, είμαι. Ναι. Έχω ίντερνετ. Ναι, έχω. Πώς το Τι? Bro, do you think often about death? Όχι, δεν σκέφτομαι για σκοτωμούς και τέτοια. Ναι, γιατί, πώς δεν θα έρθει κανένα να με δει άμα είμαι εκεί. Όχι, δεν είμαι. Ναι, το έχω δει το. Δεν είμαι. Εγώ όχι, δεν το πιστεύω ότι είσαι. Νομίζω... Guys, τι λέει αυτό ρε? Do you say being watched? Όχι. Άμα πετάχτηκα. Do you ever feel like want to do? Όχι. Παντάω σε όλα όχι. If you scream wouldn't but hear. Ναι, όλοι θα με είχαν ακούσει. Μια... Ναι, είμαι. Πυροβόλα. Μπαμ. Do you know the person? Όχι ρε. Εγώ είμαι αυτός. Τι ήταν αυτό? Guys, τι ήταν αυτό? Όχι.
Μη με ξαναρωτήσεις, το ίδιο χανατιάς. Ωραία, ευχαριστώ. Are you relaxed? Ναι, είμαι relaxed. Φαίνεται. Guys, λίγο κάτω. Το είδατε αυτό. Guys, λέω να κάνω live γιατί εγώ άμα έκλαψα σήμερα τούτε καν. Have you seen the first time outside? Ναι, το έχω δει, δεν με νοιάζει ποιος είναι. Is the meaning of life? Ναι, είναι. Υπάρχει κάποιος, ρε φίλε, να ζει τώρα. Μη μου λες βλακίες τώρα. Have you ever felt someone was... όχι bro, όχι, μην τον μίσεις. Guys, σας πάω. Κάντε like και subscribe. Με βοηθάει πολύ. Και θα κάνω κι άλλο βίντεο τέτοιο. Πάλι τα δύο. Do you know who... Ναι, ξέρω ποιος είμαι. Do you know what is happening? Ναι, ξέρω τι γίνεται. Δεν ξέρω καν τι γίνεται. Have you ever strange experience noise in your house? Όχι ρε, ανατρίχιασα. Όχι. Όχι μπρο. Όχι μπρο. Όχι μπρο, όχι, ανατρίχιασα. Παιδιά, είχα ποτέ παράλυσες. Όχι, μην τον... Δεν καταλαβαίνω καν τι λέει. Γιάννη, τι είναι αυτό? Καταρχάς που ξέρω το όνομά μου. Ναι, εγώ είμαι αυτός. Ναι. What will people think about you when they see you have done? Τι εννοεί? Τελείωσα. Ναι, είναι βέβαια και απαντώ αλήθεια. Ναι, καλά που θα απαντούσα αλήθεια. Άλλη όρεξη δεν είχα. You sure this are real? Ναι ρε φίλε. Τι εννοείς ρε φίλε? Ωραία, πες άλλη μια βλακία και έχω κάνει live. We don't know this is for you, but... Κάνεις κάνω λίγο cut γιατί... Α, οκ. Περιμένετε. Τι λέει εδώ ρε παιδιά, τι λέει? Γιατί να μην ξέρω την αλήθεια? Look at your window. Παιδιά, cut. Τι είναι ρε? Τι, what the fuck? Oh my god. Ωραία. Πρώτη φορά το παίζω αυτό, guys, το παιχνίδι. Πού είμαι ρε? Το σπίτι μου πού είναι? Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και αυτό που ήταν να σας δείξω ήταν να προσπαθήσω να πάρω subscribe και like. Και έρχεται το giveaway σύντομα. Bye.